Έπρεπε να την κάνω να σωπάσει. Καλώς ήρθατε στα Εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ο φόνος της Έμιλι Λόγκλεϊ αποτελεί μία από τις πιο τραγικές περιπτώσεις εγκλημάτων που συγκλώνησαν το κοινό τόσο στο Ηνωμένο Βασίλειο όσο και παγκοσμίως. Ας ξεκινήσουμε από την αρχή, καθώς κάθε λεπτομέρεια της υπόθεσης έπαιξε ρόλο στη λύση της μυστηριώδους αυτής δολοφονίας. Η Έμιλι Λόγκλεϊ ήταν μια νέα όμορφη κοπέλα μόλις 17 ετών, γεμάτη ζωή και όνειρα για το μέλλον. Μετακόμισε από τη Νέα Ζηλανδία στη Μεγάλη Βρετανία για να αναζητήσει ευκαιρίες και να συνεχίσει τις σπουδές της. Ήταν γνωστή για το ζωηρό και φιλικό της χαρακτήρα, κάτι που την έκανε ιδιαίτερα αγαπητή σε όλους όσους τη γνώριζαν. Η Έμιλι ξεκίνησε να βγαίνει με τον Έλιοτ Τέρνερ, ένα νεαρό άντρα από εύπορη οικογένεια. Οι δυο τους έμοιαζαν στην αρχή το τέλειο ζευγάρι, αλλά οι φίλοι και γνωστοί της Έμιλι άρχισαν να ανησυχούν για τη συμπεριφορά του Έλιοτ. Η σχέση τους γρήγορα έγινε καταπιεστική, με τον Έλιοτ να εμφανίζει ζήλια και επιθετικότητα. Στις 14 Μαΐου του 2011 η Έμιλι βρέθηκε νεκρή στο κρεβάτι του σπιτιού του Έλιοτ Τέρνερ στο Bournemouth της Αγγλίας. Οι αρχικές αναφορές έδειχναν πως ο θάνατός της οφειλόταν σε φυσικά αίτια, αλλά κάτι έμοιαζε ύποπτο. Οι αρχές ξεκίνησαν έρευνα, καθώς υπήρχαν στοιχεία που δεν τέριαζαν με την εκδοχή ενός φυσικού θανάτου. Οι αστυνομικές αρχές αμέσως άρχισαν να ερευνούν τον Έλιοτ Τέρνερ. Στη διάρκεια της ανάκρισης, ο Τέρνερ ισχυρίστηκε πως η Έμιλι είχε πεθάνει ξαφνικά στον ύπνο της, αλλά τα στοιχεία έλεγαν μια διαφορετική ιστορία. Από την ιατροδικαστική εξέταση εντοπίστηκαν ίχνη ασφυξίας, κάτι που υποδήλωνε ότι η Έμιλι δεν είχε πεθάνει φυσικά. Αυτή η ανακάλυψη οδήγησε σε περαιτέρω έρευνα για το τι πραγματικά συνέβη εκείνο το μοιραίο βράδυ. Η κατάθεση του Έλιοτ Τέρνερ αποτέλεσε ένα από τα πιο κρίσιμα σημεία της υπόθεσης. Ο Τέρνερ αρχικά προσπάθησε να παρουσιάσει το θάνατο της Έμιλι ως ένα τραγικό ατύχημα, όπως είπαμε και πριν. Κατά τη διάρκεια των ανακρίσεων από την αστυνομία, ισχυρίστηκε πως η Έμιλι πέθανε τυχαία ενώ βρισκόταν μαζί στο δωμάτιό του. Σύμφωνα με την αρχική του κατάθεση, ανέβερε ότι το προηγούμενο βράδυ είχαν πιει και διασκέδαζαν. Είπε πως το επόμενο πρωί τη βρήκε αναίσθητη στο κρεβάτι και δεν μπορούσε να την ξυπνήσει. Ισχυρίστηκε πως πανικοβλήθηκε και μετά κάλεσε βοήθεια, προσπαθώντας να εμφανίσει τον εαυτό του ως σοκαρισμένο από τον ξαφνικό θάνατο της Έμιλι. Όταν οι αστυνομικοί του ανέφεραν τα ευρήματα της ιατροδικαστικής εξέτασης, η οποία έδειξε σημάδια ασφυξίας, ο Τέρνερ άλλαξε την κατάθεσή του. Ισχυρίστηκε τότε πως η Έμιλι είχε πεθάνει κατά λάθος, κατά τη διάρκεια ενός παιχνιδιού στραγγαλισμού που είχαν δοκιμάσει εκείνο το βράδυ. Επέμεινε πως δεν είχε πρόθεση να τη σκοτώσει και πως ήταν ένα ατυχές περιστατικό. Ωστόσο, οι αστυνομικές έρευνες και οι μαρτυρίες φίλων και οικογένειας της Έμιλι παρουσίασαν μια διαφορετική εικόνα. Ο Τέρνερ είχε κατ' επανάληψη εκφράσει ζήλια και οργή προς την Έμιλι. Οι φίλοι του κατέθεσαν πως πριν το φόνο είχε πει ότι θα την κάνει να σωπάσει αν προσπαθούσε να τον αφήσει. Επιπλέον, οι γονείς του Τέρνερ στην κατάθεσή τους ανέφεραν πως την ημέρα του φόνου ο Έλιοτ τους είπε πως έκανε κάτι κακό. Αντί να επικοινωνήσουν αμέσως με τις αρχές, προσπάθησαν να τον βοηθήσουν να καλύψει το περιστατικό. Αυτή η πληροφορία κατέστησε φανερό ότι ο Έλιοτ γνώριζε πολύ καλά τι είχε κάνει και πως ο θάνατος της Έμιλι δεν ήταν απλώς ένα τυχαίο συμβάν. Κατά τη διάρκεια της δίκης,
Η προσπάθεια του Τέρνερ να παρουσιάσει το συμβάν ως ατύχημα κατέρρευσε, καθώς τα στοιχεία και οι μαρτυρίες έδειχναν πως ο θάνατος της Έμιλι ήταν αποτέλεσμα της βίαιης συμπεριφοράς του και της ζήλιας απέναντί της. Οι φίλοι και η οικογένεια της Έμιλι σύντομα μίλησαν στις αρχές για τη σχέση της με τον Έλιοτ Τέρνερ. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες, η Έμιλι συχνά εκμυστηρευόταν πως ο Έλιοτ ήταν πολυκτητικός και επιθετικός. Υπήρχαν περιπτώσεις που την παρακολουθούσε, έλεγχε τις επικοινωνίες της και την απειλούσε με βία εάν δεν συμμορφωνόταν με τις απαιτήσεις του. Οι φίλοι της ανέφεραν πως η Έμιλι σκεφτόταν να το χωρίσει, κάτι που ενδέχεται να προκάλεσε την οργή του Έλιοτ. Οι γονείς του Έλιοτ επίσης κλήθηκαν να καταθέσουν. Όπως αποδείχτηκε, ο Τέρνερ είχε παραδεχτεί στους γονείς του πως σκότωσε την Έμιλι. Ωστόσο, αυτήν τον βοήθησε να καλύψει τα ίχνη του. Αυτή η αποκάλυψη αποτέλεσε ένα σημαντικό κομμάτι του παζλ που βοήθησε στην εξιχνίαση της υπόθεσης. Μια από τις πιο σημαντικές καταθέσεις ήταν εκείνη του φίλου του Έλιοτ, ο οποίος περιέγραψε τη σκηνή της δολοφονίας. Ο φίλος του ανέφερε πως ο Έλιοτ είχε παραδεχτεί πως στραγγάλισε την Έμιλι κατά τη διάρκεια ενός καυγά. Τον είχε ακούσει να μιλάει για το συμβάν χωρίς ίχνος μεταμέλειας, λέγοντας πως ήταν ο μόνος τρόπος να την κάνει να σωπάσει. Επιπλέον, οι γονείς του Έλιοτ κατέθεσαν ότι την ημέρα της δολοφονίας ο γιος φαινόταν πολύ αναστατωμένος και του ζήτησε να τον βοηθήσουν. Παρόλο που γνώριζαν τι είχε συμβεί, αποφάσισαν να αποκρύψουν στοιχεία από την αστυνομία, ελπίζοντας να τον προστατεύσουν. Αυτή η συμπεριφορά προκάλεσε μεγάλο σάλο κατά τη διάρκεια της δίκης, καθώς οι γονείς θεωρήθηκαν συνεργοί στο έγκλημα. Στη διάρκεια της δίκης, η εισαγγελία παρουσίασε όλα τα στοιχεία που συγκεντρώθηκαν, συμπεριλαμβανομένων των ιατροδικαστικών αναλύσεων, των μαρτυριών φίλων και των καταθέσεων των γονιών του Έλιοτ. Τα αποδεικτικά στοιχεία έδειχναν ξεκάθαρα πως η Έμιλι είχε στραγγαλιστεί και πως ο Τέρνερ ήταν ο βασικός ύποπτος για το έγκλημα. Η εισαγγελία περιέγραψε τον Έλιοτ ως έναν ζηλιάρη και εκτιτικό νέο που είχε αιμονή με τον έλεγχο της Έμιλι. Ο κατηγορούμενος αρνήθηκε τις κατηγορίες, ισχυριζόμενος πως η Έμιλι είχε πεθάνει τυχαία κατά τη διάρκεια ενός παιχνιδιού. Ωστόσο, οι μαρτυρίες και τα στοιχεία δεν άφηναν άλλα περιθώρια. Στις 22 Μαΐου του 2011, το δικαστήριο έκρινε τον Έλιοτ Τέρνερ ένοχο για τη δολοφονία της Έμιλι Λόγκλεϊ. Καταδικάστηκε σε φυλάκιση 24 ετών, ενώ οι γονείς του καταδικάστηκαν για την παρεμπόδιση της δικαιοσύνης. Η υπόθεση του φόνου της Έμιλι Λόγκλεϊ έγινε σύμβολο για το πως η ζήλια και ο έλεγχος μπορούν να οδηγήσουν σε τραγικές καταστάσεις. Η δίκη της περίπτωσης αυτής δημιούργησε συζητήσεις γύρω από το ζήτημα της κακοποιητικής σχέσης, τον έλεγχο των συντρόφων και την ανάγκη για υποστήριξη των θυμάτων. Στην υπόθεση της Έμιλι, η υποστήριξη των φίλων και των συγγενών της ήταν καθοριστική για την αποκάλυψη της αλήθειας. Εάν εκείνοι δεν είχαν μιλήσει ανοιχτά για τις ανησυχίες τους και τις εμπειρίες της Έμιλι, η δικαιοσύνη μπορεί να μην είχε αποδοθεί ποτέ. Η ιστορία της Έμιλι Λόγκλεϊ είναι μια τραγική υπενθύμηση των κινδύνων που μπορεί να κρύβονται σε μια καταπιεστική σχέση. Καταδεικνύει την ανάγκη για συνεχή προσοχή και υποστήριξη των ατόμων που μπορεί να βρίσκονται σε μια βίαιη ή καταχρηστική σχέση. Είναι επίσης μια μαρτυρία για τη δύναμη της κοινότητας και της δικαιοσύνης να λάμψει το φως στην αλήθεια, ακόμη και αν οι προσπάθειες να κρυφτεί η πραγματικότητα είναι έντονες. Μέσα από αυτήν την υπόθεση έγινε σαφές ότι η παρεμπόδιση της δικαιοσύνης, η αδιαφορία, η συνενοχή μπορούν να οδηγήσουν σε τραγικές συνέπειες. Όλοι μας οφείλουμε να είμαστε σε εγρήγορση και να βοηθούμε όσους βρίσκονται σε κίνδυνο, αποτρέποντας τραγωδίες όπως αυτήν που στοίχησε τη ζωή της νεαρής Έμιλι. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεό μας. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας για άλλη μια φορά.